πως να με νιώσετε όλοι εσείς. Τι ξέρετε για κοινόν κι έτσι θα ρείτε εύκολα. Μπορώ να τον ξεχάσω, μου μιλάτε για κοινόν σαν να ήτανε κάποιος όπως όλοι εμείς, κάποιος μέσα στο πλήθος. Μου μιλάτε για κοινόν σαν να ήτανε κάποιος όπως όλοι εμείς, κάποιος μέσα στο πλήθος. Έφευγε κι ήξερε για πού, όταν κι όμως χαμογελούσε. Τι τον περίμενε ήξερε για την εκτένωση του πολιτικού. Σαν μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του Κόμματος και από πείρα, τι πιστεύεις θα συμβεί μετά από το τέλος του 12ου συνεδρίου? Θα ανοιχτεί όλο το κόμμα σε καινούρια και ευρύτερα λαϊκά ακροατήρια. Θα συναντηθούμε μέσα από την καθημερινή μαχητική πράξη με τις μεγάλες μάζες των εργαζομένων, ανεξάρτητα από το τι πιστεύουν πολιτικά ή τι κομματικές προτιμήσεις έχουν. Θα συζητήσουμε με ειλικρίνεια για τα μεγάλα προβλήματα της χώρας, για την οικονομική κρίση που μαστίζει την πατρίδα μας, για μια άλλη οικονομική πολιτική ανάπτυξης, ανεξάρτητης ανάπτυξης του τόπου μας, για την κατοχύρωση της ειρήνης και της εθνικής μας ανεξαρτησίας. Εκείνο που θα βγει τελικά είναι ότι θα κάνουμε μια εκστρατεία συζήτησης και διαλόγου με τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Λοιπόν, για τον Κώστα τον Τζιατζή, παρόλο που αισθάνομαι έτσι λίγο αμήχανα να μιλήσω για έναν φίλο και σύντροφο σε παρελθόντα χρόνο, ας ξεκινήσω να θυμηθώ πρώτα και να πω την ιστορία μας. Με τον Κώστα βρεθήκαμε από πολύ νωρίς και γίναμε φίλοι. Βρεθήκαμε από τα μαθητικά μας χρόνια στην πρώτη γυμνασίου σε ένα εσωτερικό σχολείο στα Νόρτα, όπου η συγκατοίκηση μας έφερνε ως φίλους πολύ κοντά. Μάλιστα στις τάξεις που ακολούθησαν, τα θρανία μας ήταν στο τέλος της τάξης και πίσω πλάι-πλάι. Αυτό μας έδινε μια οικειότητα και μια γρήγορη ανταλλαγή απόψεων, ας πούμε, σε αυτά που οι δάσκαλοι μας λέγανε. Ο Κώστας διαμορφώθηκε κυρίως μέσα στην εφηβεία του. Βέβαια, μακριά από έννοιες κομμουνισμός και τέτοια, είχε όμως κάτι το διαφορετικό. Προερχόταν από μια αστική τάξη. Ο πατέρας του ήταν προστασιάρχης στον Πύργο, αλλά οι αναμνήσεις του, όπως μου τις εξέθετε, ήταν κυρίως από τις επισκέψεις στο εργοστάσιο, η παρέα που έκανε με τους εργάτες και ιδιαίτερα με έναν πολύ αγαπητό, ο οποίος του εξέθετε τη ζωή της εργατικής τάξης με έναν πολύ απλό τρόπο, έτσι που το συγκλώνιζε σε σχέση με τη ζωή που κάνανε στο σπίτι του. Ο Κώστας όταν ήρθε είχε δει ήδη την εργατική τάξη και όχι μόνο την είχε δει, την είχε αγαπήσει. Οι αντιδράσεις του και η διαμόρφωσή του μέσα στα εφηβικά του χρόνια ήταν κατά βάση όπως όλων των άλλων μας. Δηλαδή ήταν μία άρνηση, ήταν μία αντίδραση σε αυτό που προσπαθούσε το σύστημα μέσω των δασκάλων, μέσω χίλιων δυο άλλων παραγόντων να το επιβάλλει. Ήταν ατίθασος, αμελής, αμελούσε τον εαυτό του. Για παράδειγμα, οι κάλτσες του ποτέ δεν ήταν φτιαγμένες, ήταν διαφορετικές πολλές φορές, ήταν πεσμένες, ήταν χίλια δυο.
απέφευγε τις ανθρωπαιδίες, απέφευγε δηλαδή το νους η γη, ενσώματι η γη, το σώματι απέφευγε, γιατί το μυαλό του πάντα ήτανε κοφτερό, έξυπνο και βαθιά γνώστης και αναγνώστης όλων των λογοτεχνικών βιβλίων που διέθετε η βιβλιοθήκη μας. Μου είχε προκαλέσει εντύπωση πραγματικά ότι προτιμούσε να διαβάζει αυτά τα βιβλία εν ώρα μαθήματος παρά να παρακολουθεί τους καθηγητές. Ο Κώστας ανέπτυξε σε αυτά τα χρόνια που ήμασταν μέσα και ένα σύστημα άμυνας. Είναι αυτό που λέμε αργότερα και που έγινε της μόδας, είναι το παραμύθι που λέμε. Δηλαδή να λες ένα ψέμα που να γίνεται πιστευτό από τους άλλους ως πραγματικότητα. Αλλά το έλεγε με έναν τρόπο που υπηρετούσε όχι την εφήμερη, ας το πούμε, πραγματικότητα, αλλά εξυπηρετούσε αυτό που στρατηγικά, το σκοπό του, το σκοπό που είχε μπροστά του. Από ένα παράδειγμα, ο Κώστας έπρεπε όλοι να είμαστε Κυριακή βράδυ, όταν μπορούσαμε να βγούμε έξω, να επιστρέφουμε στο σχολείο Κυριακή βράδυ. Ο Κώστας ερχόταν πάντα τη Δευτέρα το πρωί. Ερχόταν αφού είχε χάσει μια-δυο ώρες μάθημα και είχε πάντα μια δικαιολογία, ψευδής βέβαια ήταν δικαιολογία, λέγοντας ότι είχε έρθει ο πατέρας του από τον πύργο και ότι είχε ζητήσει ο πατέρας του να παραμείνει και την Κυριακή, έτσι που δεν μπορούσε να του χαλάσει το χατήρι. Μιλάμε τώρα για απλά πράγματα που όμως αυτά διαμορφώνουν σιγά σιγά το χαρακτήρα. Η έκπληξη η δική μας έγινε όταν μπήκαμε στην πρώτη ηλικία. Υπήρχε ένας μεγαλύτερος από εμάς, θα τον αναφέρω και ονομαστικά, είναι ο πρόδρομος ο Μιχαηλίδης, ο οποίος ήταν μεγαλύτερος από εμάς, έβγαινε εκείνη την περίοδο εκτός σχολείου δύο φορές τη βδομάδα για να κάνει φροντιστήρια και μας έφερε για πρώτη φορά, αντιλαμβανόμενος βέβαια και μια προοδευτικότητα στη σκέψη μας, την επιθεώρηση τέχνης. Η επιθεώρηση τέχνης στην πρώτη ηλικία για τον Κώστα και εμένα ήταν μια αποκάλυψη. Άρχισε να μας βάζει σε μια άλλη οπτική των πραγμάτων. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι ξαφνικά γίναμε, ας το πούμε, μαρξιστές, ότι διαμορφώσαμε μια πλήρη και ολοκληρωμένη ιδεολογία. Απλώς αρχίσαμε να βλέπουμε μια άλλη πλευρά που ήταν εκείνα τα χρόνια, αν σκεφτείτε, έτσι μιλάμε για τη δεκαετία του 60 με 70, ήταν σκοτεινά. Εκεί κυριαρχούσε ο χωροφύλακας, κυριαρχούσαν απίθανα πράγματα με τα εμφυλιοπολεμικά, με αποτέλεσμα αυτά τα λίγα, αυτή η λίγη πληροφορία που μας ερχόταν, για μας να είναι μία όαση. Θα σας πω και ότι ο Κώστας είχε αρχίσει μετά από αυτό να αμφισβητεί συνολικά την παιδεία, την αστική παιδεία που μας δίνανε μέσα σε αυτό το σχολείο και όπου η παιδεία αυτή είχε καθαρά συστημικό χαρακτήρα και έντονο αντικομμουνιστικό. Η αντίδρασή του, έτσι θα σας πω ένα χαρακτηριστικό, ας πούμε, για να καταλάβετε, μια εφηβική αντίδραση όμως, ήταν ότι είχαμε καθηγητές της ιστορίας οι οποίοι μας παρουσιάζανε έργα μεγάλων ζωγράφων. Φαίνεται ότι αγανάκτησε κάποια στιγμή με αυτά τα έργα και κυρίως για την ερμηνεία που δίνανε στα έργα και είπε στον καθηγητή αν έχει υπόψη του την τεράστια αγιογραφία του Τζιώτο με το Χριστό καθιστό. Ο καθηγητής τάχασε και του είπε ναι Κώστα, είναι μια πάρα πολύ αξιόλογη ζωγραφική. Βεβαίως αυτό ήταν κάτι ανύπαρκτο, ο Κώστας γύρισε με κοίταξε και από εκεί και πέρα συνέχισε να διαβάζει τα λογοτεχνικά του βιβλία στο θρανείο. Κάπως έτσι πορευτήκαμε. Η αλήθεια είναι ότι κάναμε και άλλες καταλιές, δηλαδή φτιάξαμε και μια μυστική οργάνωση καζούρας τη λέγαμε. Στην πραγματικότητα ο Κώστας χρησιμοποιούσε δειλά-δειλά το ΚΑΠΑ μυστική οργάνωση κομμουνιστών, δεν το είπε πουθενά, μόνο μαζί τα λέγαμε. Αυτή ατύχησε διότι κυνηγούσε ουσιαστικά στην τάξη τους μαρτυριάδηδες, έτσι ας μην τους πούμε με χειρότερο χαρακτηρισμό, αλλά σε μια βραδιά που θελήσε όλη η τάξη να τιμωρήσει έναν από αυτούς, έγινε και ένα ατύχημα, κάπου σκίστηκε ένα χείλος ας πούμε μέσα στην αγριότητα των εφηβικών μας χρόνων, πήγε στο νοσοκομείο αυτό για να το ράψουνε, έτσι μαθεύτηκε
η περίφημη ΜΟΚ και μετά από, ας το πούμε, τύπου ανακρίσεων, ανακρίσεις που έκανε το σχολείο, κατέληξε να μας τιμωρήσει όλους αυστηρότατα και ιδιαίτερα τους πρωταγωνιστές, χωρίς να όμως να έχει καταλήξει το συμπέρασμα ότι οι πρωταγωνιστές ήταν ο Κώστας και εγώ. Ας μην σταθούμε άλλο σε αυτή την περίοδο. Ο Κώστας μπαίνει στη νομική σχολή και ξεκινάει πραγματικά σχετικά διχασμένος, αλλά ξεκάθαρα ενάντια στη δικτατορία. Η δικτατορία γίνεται μόλις 4-5 μήνες που μπήκαμε στο Πανεπιστήμιο, τον Απρίλιο του 67, εμείς μπήκαμε το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του 66. Και τα πρώτα του χρόνια τα σπαταλάει, ας το πούμε, κυρίως συζητώντας, ανοιχνεύοντας τις νέες συνθήκες, αλλά απ' την άλλη μεριά οφείλω να πω ότι ήταν η περίοδος που σχεδόν έβγαινε ένα βιβλίο κάθε βράδυ. Ήταν μια περίοδος προετοιμασίας για αυτό που ακολούθησε και για το οποίο θα πω και εγώ μερικά πράγματα, αλλά ας ξεκινήσουν να πούνε και οι υπόλοιποι σύντροφοι. Θέλω εδώ να πω ότι η εξέλιξη της φιλικής μας σχέσης με τον Κώστα, η οποία παρέμεινε πάντα φιλική μέχρι το τέλος, απέκτησε και τα χαρακτηριστικά της συντροφικότητας. Δηλαδή, ο σύντροφος, ήρθε να προσθεθεί ως χαρακτηρισμό μιας φιλικής σχέσης. Δεν έγινε αντίστροφα. Και αυτό έχει μια, θα λέγα, και συναισθηματική, αλλά και ουσιαστική αξία. Τώρα, ας μιλήσει και ο σύντροφος, ο Θανάσης, ο Σκαμνάκης, και θα τα ξαναπούμε. Τώρα εγώ ξεκινάω εδώ, μπαίνω εδώ. Δηλαδή το 1969 τον γνώρισα. Όταν τον γνώρισα, ο Κώστας ήδη στους κύκλους τους φοιτητικούς και εκεί στις παρέες, ας πούμε, της μικροαστικής επαρχιακής φοιτητικής νεολαίας, ήταν, ας πούμε, κάτι σαν μύθος. Καταρχήν ήταν ένας άνθρωπος που ερχόταν περιβεβλημένος από την γοητεία της προσωπικής του ύπαρξης και της παρουσίας αφενός, από τη γοητεία, ας πούμε, της αστικής του καταγωγής, από τη γοητεία της ποιητικής του διάθεσης, ως ποιητής παρουσιαζότανε, από τη γοητεία της ικανότητάς του να, στο παραμύθι, στο παραμύθιασμα. Το παραμύθιασμα τότε ήταν μια λέξη η οποία ήταν πολύ της μόδας και κυριαρχούσε, ας πούμε, στους φοιτητικούς κύκλους. Οπότε και εγώ τον γνώρισα, ας πούμε, μέσα σε αυτό το παραμύθι και ήταν πάρα πολύ γοητευτικό να επικοινωνείς με έναν άνθρωπο ο οποίος, ας πούμε, έχει όλο αυτό το μύθο δημιουργήσει σε αυτή την ηλικία. Φυσικά, το παραμύθιασμα ήταν ένα προκάλημα για τον ίδιο. Πίσω από αυτόν υπήρχε, ας πούμε, και η σεμνότητά του και το βάθος της σκέψης του και η επιδίωξη του σκοπού, διότι πια είχε ενταχθεί και είχε καθαρή αντίληψη. Έτσι λοιπόν διανύσαμε μια περίοδο όπου ουσιαστικά ο Κώστας με βοήθησε, 1969 δηλαδή μιλάμε, με βοήθησε στο να συναρμολογήσω τις ιδέες μου για τον κόσμο. Δηλαδή, όχι απλώς βοήθησε, ήταν ένας αποφασιστικός παράγοντας. Συναρμολόγησε μέσα μου τη σκέψη μου, την σχέση μου με τον κόσμο και τους ανθρώπους. Έτσι λοιπόν, το 1970 μάλλον, καταλήξαμε να με στρατολογήσει στην ΚΝΕ, αφού πρώτα δέχτηκε να διαβάσουμε εντατικά και να περάσουμε τα μαθήματα του έτους στη νομική και τα οποία παρατήσαμε στην οικία. Το περάσαμε όμως εκείνη τη χρονιά. Κάθισε όμως και διάβασε υπομονετικά όλα αυτά και στη διαδικασία της ανάγνωσης, της μελέτης δηλαδή για τις εξετάσεις, με ζήμωνε, ας πούμε, και σιγά σιγά με ορίμαζε, ας πούμε, για τη στρατολογία. Λοιπόν,
Τώρα υπάρχει βέβαια ο κίνδυνος αυτές τις περιγραφές να κάνει μια γεωγραφία των ανθρώπων και να παραλείπεις τις αδυναμίες κτλ. Φυσικά δεν υπάρχει κανένας λόγος να αρχίσει να μιλάει κανείς για τις αδυναμίες, ας πούμε, για το τούτο, για το α, για το β, για το γ. Προφανώς στον καθένα μας υπάρχει. Αλλά έχει μια αξία, ας πούμε, διότι ο χρόνος κατασταλάζει και η απουσία δίνει την δυνατότητα αφενός μεν μεγενθύνει, αλλά μπορεί και να μετά από ένα καταστάλαγμα, ας πούμε, να δώσει το πραγματικό μέγεθος των ανθρώπων που λείπουν. Και ο Κώστας πραγματικά πρέπει να αποδοθεί στο πραγματικό του μέγεθος που είναι μεγάλο, είναι ψηλό. Έτσι λοιπόν εγώ από το 1969 μέχρι το 2011 που πέθανε, θεωρώ τον Κώστα το πιο στενό μέλος της οικογενειακής μου ζωής, κάτι ας πούμε ανάλογο κυριολεκτός αυτό με τα παιδιά μου και την κάτι δηλαδή ουσιώδες και αποφασιστικό. Ο Κώστας όταν κάναμε μια εκδήλωση για το θάνατό του στην στον πύργο, ένα χρόνο, μερικούς μήνες μετά το θάνατό του, τον Απρίλιο του 2012, ήταν, αποκλήθηκε, τον ονομάσαμε, το τηλεφορήσαμε αυτό, επιδέξιος υφαντής παραμυθιών και ονείρων. Η αλήθεια είναι ότι ο Κώστας ήταν αυτό. Μας έδινε ένα σχέδιο του κόσμου. Συναρμολογούσε, όπως είπα και πριν, τα θράσματα και τις αποσπασματικές εικόνες και κατασκεύαζε ένα σχέδιο, διαμόρφωνε ένα σχέδιο τόσο του κόσμου όπως ήταν, όσο και του κόσμου όπως θα θέλαμε και θα έπρεπε να είναι. Έτσι λοιπόν ο ίδιος εντασσόταν μέσα σε αυτό το όνειρο σαν ένας ενεργός παράγοντας και εμείς και εμάς όλους εκεί μας ενέδρασε. Έτσι αποκτούσαμε μια συνείδηση βαθύτερη της υπαρουσίας μας και της συμβολής μας την προσπάθεια αυτή, στο εγχείρημα αυτό. Ποιο ήταν το εγχείρημα? Το εγχείρημα ήταν η κομμουνιστική ανασυγκρότηση, η κομμουνιστική ανατροπή, η κομμουνιστική διαμόρφωση του κόσμου. Πολύ δύσκολο, πολύ φιλόδοξο, πολύ ταπεινωμένο εν πολλής στις μέρες μας λόγω των τόσων πραγμάτων που συνέβησαν και τόσων των καταρρεύσεων που γνωρίσαμε, αλλά που πάντα ανανεώνεται και αναμορφώνεται και βρίσκει ξανά τους δρόμους για να ανακαλύψει, ας πούμε, την προοπτική του. Μέτοχος αυτού του ονείρου, θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, γιατί αυτό πρέπει να εντάξουμε, τις ημέρες που ήταν στο νοσοκομείο στο Άγιο Ανάργυρη κάνοντας χημειοθεραπείες, μάταιες προφανώς, ήταν η μέρα μάλλον εκείνη, ένα πρωί, ήταν μεσημεράκι, δηλαδή 12:30 η ώρα, ήμουν εκεί και γινόταν στο Σύνταγμα μία από τις πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις τότε της εποχής των μνημονίων. Και παρακολουθούσαμε την εξέλιξη από τις τηλεοράσεις. Τηλεόραση, μία συσκευή που είχε στο δωμάτιο. Και παρακολουθούσε λίγο μελαγχολικά που δεν ήταν εκεί και μου λέει, ρε γαμώτο, εμείς ονειρευτήκαμε ότι θα δώσουμε τη ζωή μας ένα οδόφραγμα. Και τώρα εδώ, ρεύουμε σε ένα κρεβάτι. Με μια πικρή αίσθηση, αλλά όχι πολύ μελαγχολική. Σαν ένα μέρος της ζωής. Μετά από μερικές μέρες, όπως είναι γνωστό, πέθανε. Αλλά θέλω να πω ότι πώς είχε εντάξει τον εαυτό του βαθιά μέσα σε αυτό το σχέδιο. Και σε αυτό το σχέδιο ήταν εγωιστής. Εγωιστής του σκοπού, όχι εγωιστής της προσωπικής επιδίωξης ή της προσωπικής επιθυμίας.
Και γι' αυτό το λόγο η συνεισφορά του είναι πολύ μεγάλη. Ξαναγυρίζω πίσω μετά από αυτές έτσι, τις βασικές συνοψίσεις. Ξαναγυρίζω πίσω για να πω για τα γεγονότα. Ο Κώστας είχε αποφασιστική συμβολή στη διαμόρφωση και στην ανάπτυξη της ΚΝΕ, της δικτατορίας. Όλοι έχουν τη συμβολή τους, όλοι έχουν τη συμμετοχή τους και οι υποθέσεις αυτές είναι πάντα υποθέσεις συλλογικής, ομαδικής προσπάθειας. Όμως, ο καθένας έχει το μερίδιο του. Και το μερίδιο του Κώστα είναι συντριπτικό. Έτσι ώστε κάθε απόπειρα να σβηστεί αυτό, να αποσιωπηθεί, είναι βεβήλωση της ιστορικής μνήμης και της ιστορικής πορείας. Στο μέτρο που αυτά τα γεγονότα είναι ένα μέρος της ιστορικής πορείας. Έχω υπόψη μου παραδείγματος χάρη την έκδοση του ΚΚΕ για τη δικτατορία και την ΚΝΕ της δικτατορίας, όπου ουσιαστικά το όνομα του Κώστα, το όνομα του Κώστα παραλείπεται τελείως. Ο Κώστας ήταν ο άνθρωπος ο οποίος συνέλαβε και υλοποίησε κατά μεγάλο μέρος την ιδέα της συγκρότησης της μαζικής οργάνωσης της αντιδικτατορικής φοιτητικής, του αντιδικτατορικού φοιτητικού κινήματος της ΑΝΤΙΦΕ, της μαζικής παράνομης οργάνωσης του αντιδικτατορικού κινήματος, της αντιδικτατορικής ΕΦΕ, η οποία έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για την οργάνωση, συγκρότηση και λειτουργία του φοιτητικού κινήματος μεταξύ παρανομίας και νομιμότητας, σε συνδυασμό. Και φυσικά έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο στην εξέγερση του Πολυτεχνείου. Να έρθω και στην εξέγερση του Πολυτεχνείου, μια και φτάσαμε εκεί. Η δική μας η κατεύθυνση την Τρίτη, σε συνεννόηση με τον Κώστα τότε, ήταν ότι δεν ήταν όριμα τα πράγματα για μια μεγάλη εξέγερση και ότι θα πρέπει να προετοιμαστούμε, ορίμαζαν οι συνθήκες, διαμόρφωναν οι προϋποθέσεις, συσσωρεύονταν δυνάμεις σε όλη την Ελλάδα για μια εξέγερση η οποία θα είναι πιο αποτελεσματική και πιο κέρια. Σύλληψη καταρχήν σωστή. Δεν είναι η ώρα να αναλύσω, ας πούμε, για το Πολυτεχνείο. Έτσι λοιπόν την Τρίτη το βράδυ που έγινόταν οι πρώτες κινήσεις μέσα στο Πολυτεχνείο και έγινε η πρώτη κατάληψη, η έναρξη της κατάληψης, εμείς ήμασταν απ' έξω, οι δικοί μας άνθρωποι ήταν μέσα, πολλοί από τους δικούς μας ανθρώπους, και ήμουν με τον Κώστα σε συνεννόηση όλη νύχτα εκεί, περιμένοντας να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Την άλλη μέρα, όταν το πράγμα είχε πια διαμορφωθεί η εικόνα της εξέγερσης πια, της κατάληψης, και είχαν μαζευτεί, συνέρχονταν οι συνελεύσεις, αποφάσισαν συνέχιση την κατάληψης, παράταση της κατάληψης, άρχισαν συνελεύσεις σε όλες τις σχολές κτλ. Είπαμε ότι εδώ πρέπει να μπούμε με όλα μας τα μέσα. Και όντως, μπαίνοντας μέσα, παίξαμε έναν ρόλο στην αλλαγή του κλίματος και στη διαμόρφωση ενός πολιτικού πλαισίου συγκροτημένου, σοβαρού και με προοπτικές. Η θέση του Κώστα σε αυτή την ιστορία είναι μια θέση νευραλγική. Νευραλγική. Ήταν γραμματέας της σπουδάουσας και ο υπεύθυνος για όλη αυτή την προσπάθεια. Με τον Κώστα έγινε η εξής σύνδεση. Εγώ διατηρούσα τη σχέση με το Πολυτεχνείο, με τους συντρόφους στο Πολυτεχνείο, και ο Κώστας έβλεπε εμένα και μετέδιδα τη γραμμή. Σε αυτήν την γραμμή ήταν το να αλλάξουν τα συνθήματα που ήταν γραμμένα στην αρχή, μάλιστα ήταν γραμμένο το κάτω το κράτος στην Γκολώνα. Και δώσαμε μάχη στο να αλλάξουν τα συνθήματα αυτά και να γραφτεί το έξω οι βάσεις, έξω η ΙΠΑ και αυτά τα οποία είναι αποτυπωμένα πλέον στην ιστορία ως εικόνες του Πολυτεχνείου.
το ίδιο σε όλη τη διαδικασία, σε όλες τις ημέρες γινόταν έχοντας μια σχέση, μια σύνδεση μέσω του Αρτέμη του Ψαρομιλιγκάκη, ο οποίος ήταν σύνδεσμος και μετέφερε στο Γιάννη τον Κοροβέση που ήταν στο συντονιστική επιτροπή του Πολυτεχνείου και ο οποίος είχε επικοινωνία με τους υπόλοιπους κινήτες που ήταν στην επιτροπή και έτσι λειτουργούσε η πολιτική κατεύθυνση στην πορεία. Δεύτερο, ας πούμε, στοιχείο ήταν αποφασιστική κέρια, πρωταγωνιστική, περισσότερο από πρωταγωνιστική, γι' αυτό λέω ότι σε επαναλαμβάνω λέξεις, για να δώσω, ας πούμε, έμφαση η θέση του, ο ρόλος του στην σύγκρουση που οδηγήθηκε σε διάσπαση το 1989 εντός του ΚΚΕ και στη δημιουργία του ΝΑΡ. Δεν έχει σημασία να αξιολογήσουμε τις πολιτικές επιπτώσεις, συνέπειες κτλ. Εκείνο που πρέπει να δούμε είναι ότι ο Κώστας σε αυτό το εγχείρημα συνέλαβε και συνεχώς ανανέωνε μια βασική ιδέα επανασυγκρότησης του κομμουνιστικού κινήματος με βάση τα δεδομένα της ιστορικής εποχής. Πράγμα το οποίο αποτύπωσε σε πολλά του κείμενα, δυστυχώς όχι τόσα όσα ήταν οι πολιτικές του ομιλίες και οι πολιτικές του αναλύσεις που έκανε κατηδίαν σε μικρές ή μεγαλύτερες συναντήσεις και συγκεντρώσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει αρκετά κείμενα και τα οποία δείχνουν αυτό το βάθος της ανάλυσης και της σκέψης. Έτσι λοιπόν θα ήταν λίγο να δούμε τον Κώστα μονάχα ως μια προσωπικότητα που έλαμψε έξω από το συλλογικό πλαίσιο το οποίο διαμόρφωσε και στο οποίο διαμορφωνόταν. Τώρα ίσως να πάρει το λόγο ο Τάκης για να πει συμπληρωματικά πράγματα για να γυρίσω και εγώ μετά. Νομίζω ότι συμπληρωματικά δεν έχω να πω. Είναι ακριβώς όπως τα περιέγραψε ο Αθανάσης. Να θυμηθώ όμως λίγο κάτι που παρέλειψα, ότι μέσα στη διαμόρφωση την ιδεολογικοπολιτική και του χαρακτήρα του Κώστα αποκρισταλώθηκε και ένας ποιητής. Ο Κώστας στα νεαρικά του χρόνια έγραφε ποιήματα και μάλιστα ποιήματα αξιόλογα, για να σκεφτείτε ότι πολλά από αυτά τα δημοσίευαν οι εφημερίδες. Μάλιστα εφημερίδες στις εποχές ευρείας κυκλοφορίας όπως ήταν η Βραδινή. Έπαιξε μεγάλο ρόλο αυτή η αισθητική του και μάλιστα η σύνδεσή του και με μια ηθική αντίληψη. Εννοείται. Ήθελα λίγο να πω περισσότερο για το ρόλο του Κώστα και που έπαιξε η πλατεία Μαβίλη. Ο Κώστας και η πλατεία Μαβίλη, και εννοείται με όλους τους ανθρώπους της πλατείας Μαβίλη, είναι μια διαλεκτική σχέση αντιθέσεων και ενότητας που συνδιαμορφώθηκαν. Ο Κώστας δηλαδή της έδωσε όλο αυτό το πολιτικό βαθύ πλαίσιο και η ίδια η πλατεία Μαβίλη με τους κινδύνους που έκρυβε οδήγησε στον Κώστα στο να αντιληφθεί την ανάγκη οργάνωσης και ενός παράνομου μηχανισμού. Αυτός ο παράνομος μηχανισμός που βγήκε από αυτή την αντίθεση των ετών της πλατείας Μαβίλη είναι που έσωσε ένα πολύ μεγάλο αριθμό συντρόφων από το μεγάλο χτύπημα και τα χτυπήματα που ακολούθησαν τα επόμενα χρόνια. Τώρα,
Ο Κώστας, η αλήθεια είναι ότι από την αρχή πίστευε ότι ένα επαναστατικό κίνημα που είτε κάνει μικρά είτε μεγάλα πράγματα μέχρι το τέλος βέβαια, πρέπει να είναι μαζικό. Στη διάρκεια της δικτατορίας δεν φαινόταν να υπάρχει κάτι που να μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Και εκεί ακριβώς, όπως είπε και ο σύντροφος, δεν δίστασε να ξεκινήσει από μηδενική βάση, από κυριολεκτικά μηδενική βάση, για να στήσει όλο αυτό που λέμε ΚΝΕ, αντιεφέ, και ας μην διστάσουμε να το πούμε, που οδήγησε σε τελευταία ανάλυση στο Πολυτεχνείο και εν πολλής και στην πτώση της Χούντας. Εντάξει, δεν είναι το μόνο, αλλά έπαιξε τεράστιο ρόλο αυτή η όλη συμβολή του η διαχρονική. Είναι ντροπή να αποκρύπτεται και μάλιστα με σκοπιμότητα πολιτική κάτι τέτοιο. Ήθελα να πω και το εξής. Αμέσως μετά τη μεταπολίτευση, φυσικά νομιμοποιήθηκε το ΚΚΕ και ο Κώστας και οι άλλοι σύντροφοι εντάχθηκαν στο ΚΚΕ. Δεν πάψαμε ποτέ να βλεπόμαστε ιδιαιτέρως σε πολύ πολύ συχνή βάση. Και πρέπει να πω ότι παρά το γεγονός ότι εξ αρχής ο Κώστας έβλεπε τα όρια αυτού του ΚΚΕ που ερχότανε, τα όρια συνολικότερα του κομμουνιστικού κινήματος της πρώτης απόπειρας όπως έγινε με τη Σοβιετική Ένωση και το εν γέννη διεθνές κλίμα που είχε δημιουργηθεί, έβλεπε τα όρια του. Θα μου πείτε και καλά, αφού τα έβλεπε, γιατί ήταν ενταγμένος και δρούσε? Γιατί ποτέ δεν απέφυγε τη δράση. Γιατί ήταν η μοναδική δράση εκείνης της περίοδου με όλα αυτά τα μειονεκτήματα που οδήγησαν στα γεγονότα που όλοι γνωρίζουμε αργότερα. Βέβαια, όταν τα γεγονότα αυτά γίναν φανερά και ορίμασαν μια σειρά άλλες συνθήκες, τόσο ο ίδιος όσο και οι σύντροφοι με τους οποίους συναναστρεφότανε και ουσιαστικά συνδιαμόρφωναν, γιατί συλλογική ήταν πάντα η βάση του Κώστα. Ο Κώστας ο Τζιατζής ποτέ δεν λειτουργήσε προσωπικά και ατομικά. Οι ιδέες του, οι πολιτικές του πράξεις και η δράση του γενικότερα ήταν προϊόν μια συλλογική επεξεργασία. Έβαλε τη γνώμη, ήξερε πολλούς συντρόφους που τους εκτιμούσε, που ήξερε την κρίση τους, την οριμότητά τους και με βάση μια συλλογική αντίληψη ενεργούσε. Έτσι λοιπόν, όταν έγιναν φανερά τα όρια αυτού του κινήματος μέσα στο οποίο βρισκότανε, αποφάσισε τα νέα εγχειρήματα, τα οποία ακόμα επιβιώνουν, γιατί έγινε και μια τρίτη μετά προσπάθεια, την οποία δεν πρόλαβε ο ίδιος να την ζήσει. Ωστόσο, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος και την καλλιέργησε και είναι σαν να τον είχαμε μαζί μας όταν προχωρήσαμε και σε μία τρίτη απόπειρα ανασυγκρότηση του επαναστατικού κινήματος. Θέλω να τονίσω δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά μπορούσε να συνδυάσει το όραμα και την πραγματικότητα και να τα μετατρέψει όλα σε πραγματικότητα. Είχε δηλαδή μια αυτάρκεια ιδεολογικοπολιτική, ποτέ δεν την χρησιμοποίησε σε προσωπική βάση. Την έθετε πάντα στην κριτική ανάλυση, τη δεχότανε την κριτική και στο τέλος συνέθετε μαζί με τους συντρόφους το τελικό διατάφτα. Και το δεύτερο είναι ότι του ίδιου η προσωπική ζωή, ο οποίος είχε αρνηθεί βέβαια εντελώς το αστικό παρελθόν του, το παρελθόν του, ποιο παρελθόν, των παιδικών του χρόνων, ας πούμε, όσο πρόλαβε. Το οικογενειακό. Το οικογενειακό, εν πάση περιπτώσει. Παρόλα αυτά, λέω, ενώ προερχόταν από εκεί, έζησε με μεγάλη λιτότητα και ποτέ, ποτέ δεν έγινε, ας το πούμε, ούτε καν σαν έκφραση, σαν επιθυμία, δεν έγινε ο καταναλωτής των σύγχρονων κόσμων, των σύγχρονων κόσμων, όπου αποτελεί ένα από τα βασικά μειονεκτικά και καταστροφικά χαρακτηριστικά της εποχής μας. Τώρα βέβαια πρέπει να μιλήσουμε και μάλιστα ο σύντροφος θα πει καλύτερα, γιατί έχει και λογοτεχνική ευχέρεια και ικανότητα. Τις πιο σύγχρονες, ας το πούμε, μετά από το 88, από το 90 και μετά,
την πολιτική δράση και πραγματικότητα και του Κώστα του Ζέλη. Εγώ δύο ιστορίες θέλω να πω, να πω, και, πω και αυτή την πρόκληση, θα απαντήσω και στην πρόκληση του Τάκη. Ο Κώστας ουσιαστικά υπερασπιζόταν μελέτη, είχε μελετήσει και υπερασπιζόταν το Σεφέρι. Πράγμα λίγο ο κανονικό στις συνθήκες του 1970, αλλά λίγο παράδοξο στις συνθήκες της κατοπινές, όπου οι αστεί λογοτέχνες θεωρούνταν, ας πούμε, λιγάκι έτσι πόδιο κουμπέι. Κι όμως ο Κώστας επέμενε πάντα στο Σεφέρι και στην... και θυμάμαι ότι είχαμε πάει μαζί στην κηδεία, στην κηδεία του, πριν την κηδεία, και γίνει το εξής, είχαν βγει τα τραγούδια του Αγώνα του Θοδωράκη, εγώ είχα ένα μπομπινόφωνο τότε και είχα σε ταινία γραμμένα τα τραγούδια αυτά και είχε έρθει στο σπίτι κλειστά παραθυρόφυλλα για να μην ακούγονται, σκοτεινιά δηλαδή, ένα ελαφρύ απαλό φως και βάζαμε και ακούγαμε τα τραγούδια με προσήλωση μεγάλη. Πρώτη φορά, ακρόαση που λέμε. Ο Κώστας λοιπόν, ο οποίος δεν ήταν καθόλου συγκίνητος, όταν τραγούδησε, όταν έφτασε το τραγούδι που πήγε αυτός που ξέρει να μιλά, που ξέρει πιο πολύ και να πιστεύει, στο πιστεύει, δάκρυσε, γιατί ακριβώς αυτό ήταν που εξέφραζε εκείνη την εποχή την βαθύτερη πεποίθησή του, την αγωνία του, την επιθυμία του, την προσδοκία του, τη σύλληψή του για τον κόσμο. Η βαθύτερη πεποίθηση, αυτός που ξέρει και να πιστεύει και προφανώς να υπερασπίζεται αυτό που πιστεύει, να υποφέρει για αυτό που πιστεύει, να το υπηρετεί μέχρι το τέλος. Φορτισμένοι με αυτό όλο πήγαμε και στην κηδεία. Αμέσως δηλαδή μετά σταματήσαμε τον μπομπινόφωνο και τελείωσε η ακρόαση και πήγαμε στην κηδεία. Του Σεφέρι. Ναι. Το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι ο Κώστας είχε συλλάβει, ήμασταν ακόμα στο ΚΚΕ, την ιδέα της δημιουργίας ενός περιοδικού πολιτικού. Από εκεί προέκυψε το πριν. Και μάλιστα η πραβασική ιδέα, μάλλον να πω πώς έγινε, συμμαζευθήκαμε οι τρεις μας, ο Γιώργος Αντελαστίκ, που δεν είναι πια και αυτός εδώ, ο Κώστας και εγώ, σε ένα σπίτι, ας πούμε, εκεί στην Νέα Φιλαδέλφεια που είχε ο Γιώργος Αντελαστίκ, μια θεία του, και συζητήσαμε το πώς θα γίνει με αυτό για το περιοδικό. Εκεί λοιπόν γεννήθηκε η ιδέα του να φτιάξουμε το περιοδικό και μάλιστα η πρώτη μας σκέψη ήταν να ονομαστεί Μετά. Έψαξε ο Γιώργος, βρήκε ότι το Μετά ήταν κατοχυρωμένος τίτλος και άρα δεν μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε και εκεί καταλήξαμε στο πριν. Και βγήκε το περιοδικό, το οποίο είχε έγινε ανάρπαστο και ούτω καθεξής και από εκεί και πέρα υπάρχει η συνέχεια, η γνωστή ιστορία, που πριν έβγαλε μερικά τεύχη ως περιοδικό, μετά έγινε το 89 φύγαμε από το ΚΚΕ, μετά βγήκε ως εφημερίδα και ούτω καθεξής. Θέλω να επίσης να υπογραμμίσω σε αυτή την ιστορία ότι υπάρχει μια αντίφαση. Δηλαδή ο Κώστας, ο οποίος ήταν τόσο λαμπερός, στην ουσία έλαμψε ως στα περιθώρια της πολιτικής ζωής εντός της αριστεράς, στα φαινομενικά έστω περιθώρια. Στο ΚΚΕ ήταν μονίμως στην αντιπολίτευση,
Στον Άρη ήταν μονίμως στην αντιπολίτευση επίσης. Δηλαδή στον Άρη, το οποίο ουσιαστικά ήταν ο βασικός του δημιουργός, βρέθηκε σχεδόν εξ αρχής στην αντιπολίτευση. Βρεθήκαμε. Γιατί όταν λέω βρέθηκε, και εγώ και ο Τάκης είμαστε πάντα μαζί με τον Κώστα, όχι λόγω της προσωπικής μας σχέσης μόνο, αλλά και λόγω της βαθιάς ιδεολογικής μας συγγένειας και σύνδεσης. Και πολλές φορές μου έφερνε στο μυαλό, και το είχα πει λίγο πριν το τέλος του νοσοκομείου, ότι ο Σταντάλ στο μοναστήρι της Πάρμας έχει ένα εξής απόσπασμα, ότι ένας άνθρωπος μισοηλίθιος, όμως προσεκτικός, όμως θα το διαβάσω γιατί το έχω, για να το αποδώσω ακριβώς. Ένας άνθρωπος μισοηλίθιος, όμως προσεκτικός, όμως συνετός κάθε μέρα, ηγεύεται πολύ συχνά την απόλαυση να νικάει ανθρώπους με φαντασία. Για μια τέτοια μεγαλοφυή τρέλα, ο Ναπολέον παραδόθηκε στο συνετό Τζον Μπούλς. Έτσι ήταν το παρατσούκλι που έδιναν οι Γάλλοι στους Άγγλους. Όλα τα χρόνια, καταλήγει το απόσπασμα, οι τυποτένοι Σάντσο Πάντσα νικούν στο τέλος τους εξαίσιους Δον Κιχώτες. Του το έλεγα λοιπόν αυτό στο νοσοκομείο και μου λέει, δεν είναι έτσι αυτό. Απλώς μένει να αποδειχθεί. Θυμάμαι το τέλος. Έπεφτε σε λίθαργο ο Κώστας, αλλά είχε και αναλαβές. Τον επισκεφθήκαμε λοιπόν με τον Νίκο το Στεφανή. Ήτανε σε λίθαργο, αλλά όταν μας είδε, έδειξε ένα χαμόγελο μόλι του την καρδιά. Είπαμε λίγα πράγματα, γιατί έπεσε ξανά σε λίθαργο. Όμως αποχαιρετιστήκαμε με ένα χαμόγελο. Σε παλιές συζητήσεις που είχαμε κάνει, είχαμε καταλήξει με τον Κώστα στο συμπέρασμα ότι λες κάποιον κομμουνιστή μόνο όταν έχει πεθάνει. Γιατί μόνο τότε μπορεί να πάρεις υπόψη σου και να αξιολογήσεις το σύνολο της ζωής του, της δράσης του, της σκέψης του, της ιδεολογίας του, των συναισθημάτων του, τα συν και τα πλην, ελαττώματα και πλεονεκτήματα. Λοιπόν, ο Κώστας ο Διαδής ήταν κομμουνιστής.